Η NASA μετρά αντίστροφα για την εκτόξευση του γιγαντιαίου πυράβλου Space Launch System για την εκκίνηση του νέου διαστημικού προγράμματος Artemis που φιλοδοξεί να στείλει ξανά ανθρώπους στη σελήνη. 50 χρόνια μετά τη λήξη του ιστορικού προγράμματος Apollo, ξεκινά σήμερα η νέα Αμερικανική διαστημική αποστολή της NASA. Σήμερα στις 3.30 το μεσημέρι ώρα Ελλάδος και συγκεκριμένα 15:33 έχει προγραμματιστεί από τη NASA η εκτόξευση από το διαστημικό κέντρο Kennedy στη Φλόριντα της αποστολής Artemis 1 με τον πελώριο πύραυλο Space Launch System που θα μεταφέρει την μη επανδρωμένη κάψουλα Orion γύρω από τη σελήνη για μια δοκιμαστική πτήση 6 εβδομάδων. Αν όλα πάνε καλά σε αυτή τη δοκιμαστική πτήση, οι αστροναύτες θα ανέβουν στο σκάφος για μια μελλοντική σειρά όλο και πιο περίπλοκων αποστολών, ξεκινώντας από το 2024. Η NASA λέει ότι σε αυτό το στάδιο εξετάζουν τα πάντα και θα παρατηρήσουν αυτή την πρώτη μη επανδρωμένη αποστολή, ώστε να εξουδετερωθεί οποιοσδήποτε κίνδυνος για την επόμενη αποστολή Artemis 2 που θα σταλεί στη σελήνη με πλήρωμα. Οι μετεωρολογικές προβλέψεις μέχρι τώρα δείχνουν ότι οι σημερινές καιρικές συνθήκες είναι ευνοϊκές. Αν κάτι πάει στραβά λόγω τεχνικού προβλήματος ή καιρού, έχουν δοθεί ως εναλλακτικές ημερομηνίες εκτόξευσης η Δευτέρα ή η 5η Σεπτεμβρίου. Η αποστολή Artemis σηματοδοτεί μια νέα εποχή στην εξερεύνηση της σελήνης. Το 1969, όταν ο Neil Armstrong και ο Buzz Aldrin έκαναν τα πρώτα τους μικρά βήματα στη σελήνη, εγκαινίασαν μια χρυσή εποχή στην εξερεύνηση του διαστήματος. Τώρα, 50 χρόνια μετά, η NASA θέλει να μάθει ακόμα περισσότερα για τη σελήνη. Οι νέες αποστολές στα πλαίσια του προγράμματος Artemis θα είναι διαφορετικές. Η NASA σχεδιάζει να στείλει στη σελήνη για πρώτη φορά μια γυναίκα καθώς και έγχρωμο άτομο, δείχνοντας ότι η εξερεύνηση του διαστήματος είναι ανοιχτή σε όλους. Η επιστροφή στη σελήνη όμως είναι μόνο η αρχή. Η NASA φιλοδοξεί να φτάσει πολύ πιο μακριά, εστιάζοντας το βλέμμα της στον Άρη. Και αυτό θα είναι πραγματικά ένα τεράστιο άλμα στην εξερεύνηση του διαστήματος. Σχετικά με τη σημερινή εκτόξευση, πάνω από 200.000 άνθρωποι αναμένεται να πλαισιώσουν τις παραλίες και τα μονοπάτια γύρω από το διαστημικό κέντρο Kennedy. Η εκτόξευση θα είναι σίγουρα εντυπωσιακή, καθώς ο μέγα πύραυλος Space Launch System είναι το πιο ισχυρό διαστημικό όχημα που έχει φτιάξει ποτέ η NASA. Αυτός ο πύραυλος θα είναι μεγαλύτερος, δυνατότερος και πιο εντυπωσιακός από οποιονδήποτε άλλον έχετε δει, λένε οι ειδικοί. Ο βασικός στόχος της εκτόξευσης όμως έρχεται στην πραγματικότητα ακριβώς στο τέλος. Οι μηχανικοί ανησυχούν περισσότερο για να δουν ότι η θερμική ασπίδα της κάψουλας Orion θα αντιμετωπίσει αποτελεσματικά τις ακραίες θερμοκρασίες που θα συναντήσει κατά την επιστροφή στην ατμόσφαιρα της Γης. Αυτή η πτήση είναι μια μεγάλη στιγμή όχι μόνο για την NASA, αλλά και για τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Διαστήματος. Παρήχε το Service Module για την κάψουλα Orion. Είναι το πίσω τμήμα που οθεί την κάψουλα στο διάστημα. Είναι μια συνεισφορά σε είδος που η Ευρώπη ελπίζει ότι θα οδηγήσει τους υπηκόους της να συμπεριληφθούν σε μελλοντικά ταξίδια στη σελήνη. Η τηλεόραση της NASA θα μεταδώσει ζωντανά στα αγγλικά την εκτόξευση του πυράβλου.